Η Βαλτική θάλασσα αναταρασσόταν, γκρίζα και ανήσυχη, κάτω από έναν χαμηλό χειμωνιάτικο ουρανό. Κατά μήκος των ακτών της Εσθονίας, εκεί όπου το νησί Σάρεμα συναντούσε την ηπειρωτική χώρα, τα κύματα χτυπούσαν την καρίνα ενός μακρόστενου πλοίου, μισοθαμένου στην άμμο. Όχι ενός προσεκτικά διατηρημένου σκάφους αρχηγού, αλλά ενός πολεμισμένου πλοίου, βιαστικά σκεπασμένου με χώμα. Το έτος ήταν περίπου το 750 μετά Χριστόν, σχεδόν μισό αιώνα πριν ο κόσμος γνωρίσει και φοβηθεί το όνομα το Βίκινγκ. Μέσα Σίγμα, αυτό το θαλάσσιο τάφο βρίσκονταν τα σώματα 7 ανδρών, τα οστά τους διατηρημένα από την αμμώδη γη, διηγούνταν μια ιστορία πιο φρικτή από κάθε σάγκα που είχε ακόμη συντεθεί στις βόρειες χώρες. Το κρανίο ενός άνδρα έφερε το αδιαμφισβήτητο σημάδι χτυπήματος από λεπίδα, μια τέλεια τετράγωνη τρύπα, διαπερασμένη μέσα στο κόκαλο. Τα χέρια ενός άλλου σχεδόν κομμένα, πληγές άμυνας από μια απελπισμένη τελική μάχη. Ένας τρίτος είχε αποκεφαλιστεί, οι σπόνδυλοι του λαιμού του έδειχναν την καθαρή κοπή ενός καλά κονισμένου σπαθιού. Κοντά, ένας μεγαλύτερος θαλάσσιος τάφος περιείχε 33 ακόμη πολεμιστές, τα λείψανά τους τακτοποιημένα σε προσεγμένες σειρές, τα όπλα ακόμη σφιγμένα στα σκελετωμένα τους χέρια. Αυτοί οι άνδρες δεν πέθαναν ειρηνικά. Συνάντησαν βίαιους θανάτους μακριά από την πατρίδα τους. Τα σώματά τους συλλέχθηκαν και θαύτηκαν με τιμές από τους επιζώντες συντρόφους τους. Αυτός είναι ο τάφος του Σάλμε, αρχαιολογική απόδειξη σκανδιναβών πολεμιστών που εμπλέκονταν σε οργανωμένη βία σχεδόν 50 χρόνια πριν από την περιβόητη επιδρομή στη μονή του Λίντισφαρν, που παραδοσιακά σηματοδοτεί την αρχή της εποχής των Βίκινγκ. Οι άνδρες που θαύτηκαν εδώ δεν αποκαλούνταν ακόμη Βίκινγκ, αλλά ήταν οι άμεσοι προγονείς τους, η εμπροστοφυλακή της δύναμης που θα γινόταν η πιο τρομερή θαλάσσια ισχύς της πρώιμης μεσαιωνικής Ευρώπης. Ποιοι ήταν αυτοί οι πρώτο Βίκινγκ, τι τους όθησε να πλεύσουν πέρα από τις πατρίδες τους προς εχθρικά εδάφη, πώς ανέπτυξαν τα πλοία, τα όπλα και τις τακτικές που θα έκαναν τους απογόνους τους διαβόητου Σίγμα, ολόκληρο το γνωστό κόσμο. Οι απαντήσεις βρίσκονται θαμμένες στο ψυχρό έδαφος της Βόρειας Ευρώπης, σε βυθισμένα πλοία και ξεχασμένους τάφους, στα καμένα απομεινάρια παραθαλάσσιων οικισμών και στους σκορπισμένους θησαυρούς ασημιού που έκρυψαν εκείνοι που ποτέ δεν επέστρεψαν να τους διεκδικήσουν. Αυτή είναι η ιστορία των πρώτων Βίκινγκ, μια ιστορία απελπισίας και καινοτομίας, φρικτής βίας και αξιοθαύμαστης προσαρμογής. Δεν αρχίζει με την εντυπωσιακή επιδρομή στο Λίντισφαρν το 793 μετά Χριστόν που συγκλώνησε τη χριστιανοσύνη, αλλά στις σκιές των προηγούμενων αιώνων, όταν τα θεμέλια της δύναμης των Βίκινγκ σφυριλατούνταν με αίμα και σίδερο, στις ακτές της Σκανδιναβίας. Η ιστορία αρχίζει στο σκληρό τοπίο της Σκανδιναβίας, κατά τον 7ο αιώνα. Εδώ, σε ομικρόν μετώνο, τι αργότερα θα γινόταν η Δανία, η Νορβηγία και η Σουηδία, μια τέλεια καταιγίδα περιβαλλοντικών, κοινωνικών και πολιτικών παραγόντων ζυμωνόταν, μια καταιγίδα που θα απελευθέρωνε τελικά το φαινόμενο των Βίκινγκ στον κόσμο. Ο Σβίνε Τόφσον ξύπνησε από το κλάμα του μικρότερου παιδιού του. Ο χειμώνας είχε υπάρξει ο πιο σκληρός στη μνήμη των ανθρώπων και η άνοιξη που ακολούθησε έφερε μικρή ανακούφιση. Τώρα, καθώς πλησίαζε το καλοκαίρι, τα αποθέματά τους είχαν εξαντληθεί και η πείνα είχε γίνει μόνιμο σύντροφο στο μικρό τους αγρόκτημα, κοντά σε αυτό που μια μέρα θα ονομαζόταν Ουπλάτ της Σουηδίας. Η γυναίκα του, η Φρέιχους, ανασηκώθηκε δίπλα του στο στρώμα από άχυρα. Το παιδί χρειάζεται φαγητό, ψιθύρισε με φωνή άδεια από εξάντληση. Όλοι μας το χρειαζόμαστε. Ο Σβίνε σηκώθηκε και βάδισε προς το κέντρο της μακρόστενης κατοικίας τους, όπου οι στάχτες ακόμη λαμπύριζαν μέσα στην εστία. Το κτίσμα, που άλλοτε φιλοξενούσε 3 γενιές της οικογένειας του και αρκετούς εργάτες, τώρα έμοιαζε έρημο. Οι γονείς του δεν είχαν επιζήσει από το χειμώνα. 2 από τα 5 παιδιά τους είχαν πεθάνει από ασθένεια, επιδεινωμένοι από την πείνα. Ακόμη και 2 από τα πολύτιμα βόδια τους είχαν σφαγιαστεί πρόωρα, το κρέας καταναλώθηκε γρήγορα και τα υπόλοιπα χάλασαν πριν προλάβουν να τα συντηρήσουν. Μέσα από το άνοιγμα της στέγης, ο Σβίνε είδε τα άστρα να ξεθοριάζουν καθώς πλησίαζε η αυγή. Είχε να πάρει μια απόφαση που ορίμαζε μέσα του όλο το μακρύ, απελπισμένο χειμώνα. Η γη στο βορρά δεν συγχωρούσε. Η γεωργία ήταν εφικτή, αλλά βέβαιη. Περίοδος καλλιέργειας ήταν σύντομη και το έδαφος, σε πολλές περιοχές, πολύ λεπτό οι πετρόδες για μεγάλες αποδόσεις. Για αιώνες, οι Σκανδιναβοί συμπλήρωναν την καλλιέργεια με κυνήγι, ψάρεμα και τοπικό εμπόριο. Όμως κάτι είχε αλλάξει. Το κλίμα είχε ψυχρανθεί τις τελευταίες δεκαετίες. Οι σοδιές αποτύχαναν πιο συχνά. Ο πληθυσμός είχε αυξηθεί στα καλύτερα χρόνια, και τώρα υπήρχαν υπερβολικά πολλά στόματα να τραφούν. Οι πολιτικές αλλαγές επιδίνωναν την κατάσταση. Μικρά βασίλεια ενώνονταν. Τοπικοί αρχηγοί που κάποτε διατηρούσαν εξουσία μέσω δώρων και γιορτών δεν μπορούσαν πλέον να αντέξουν τέτοια γενεοδωρία. Νεαροί πολεμιστές έβρισκαν λιγότερες ευκαιρίες να αποκτήσουν πλούτο και φήμη υπηρετώντας αυτούς τους ηγέτες. Καθώς ο Σβίνε ανακάτευε τη φωτιά, ο μεγαλύτερος γιος του, ο Χάλφνταν, μπήκε στο κεντρικό δωμάτιο. Στα 16 του, ήταν ήδη πιο ψηλός από τον πατέρα του,
με πλατείς ώμους και χέρια σκληραγωγημένα από τη δουλειά στα χωράφια. Το σκέφτεσαι πάλι, είπε χωρίς ερώτηση. Ο Σβίν έγνεψε. Ο Μπιόρν Αιρονσάιντ γύρισε από την Ανατολή πέρσι το φθινόπωρο. Οι άντρες του έφεραν ασίμι, γούνες και κεχριμπάρι. Έχασαν μόνο 2 πλοία, και αυτά σε καταιγίδες, όχι σε εχθρούς. Οι θεοί τους ευνόησαν, απάντησε ο Χάλφνταν. Οι θεοί ευνοούν αυτούς που δρούν, το διόρθωσε ο πατέρας του. Ο Μπιόρν θα έπλεξε ξανά μόλις έσπαζαν οι πάγοι. Αναζητούσε άνδρες. Θα μας αφήσεις, ρώτησε η Φρέιχους, κρατώντας το μικρό παιδί στην αγκαλιά της. Ο Σβίνε την κοίταξε. Θα μας σώσω. Ένα επιτυχημένο ταξίδι θα μπορούσε να φέρει αρκετό πλούτο για να επιβιώσουμε πολλούς χειμώνες, να ξαναχτίσουμε το κοπάδι μας, ίσως να αγοράσουμε και γη. Ή να σε θάψουμε σε ξένη γη, απάντησε εκείνη, μα χωρίς δύναμη στα λόγια της. Παρόμοιοι διάλογοι συνέβαιναν σε κάθε μακρόσπιτο της Σκανδιναβίας. Πίεση της φύσης, η αύξηση του πληθυσμού και η πολιτική συγκέντρωση γεννούσαν μια τάξη ανδρών με ελάχιστες επιλογές. Ήταν έμπειροι πολεμιστές, κάθε ελεύθερος άνδρας εξασκούνταν στα όπλα από παιδί, αλλά οι ευκαιρίες υπηρεσίας μειώνονταν. Ήταν έμπειροι ναυτικοί, μα συνήθως ταξίδευαν κοντά στις ακτές. Τώρα, η ανάγκη τους ανάγκαζε να κοιτάξουν πέρα από τον ορίζοντα. Ανατολικά, πέρα από τη Βαλτική, υπήρχαν γέες πλούσιες σε πόρους. Νότια και δυτικά, οι εύπορες αλλά ευάλωτες κοινότητες του μεταρωμαϊκού κόσμου. Η σκηνή είχε στηθεί, το κίνητρο υπήρχε, το μόνο που έλειπε ήταν το μέσο και η ευκαιρία. Το κλειδί για την κατανόηση της εμφάνισης του φαινομένου των Βίκινγκ δεν βρίσκεται μόνο στο γιατί τόλμησαν να ταξιδέψουν πέρα από τις πατρίδες τους, αλλά και στο πώς. Το αποφασιστικό τεχνολογικό πλεονέκτημα που τους χάρισε πρωτοφανή κινητικότητα ήταν τα πλοία τους. Ως τα μέσα του 8ου αιώνα, οι Σκανδιναβοί ναυπηγοί είχαν αναπτύξει σκάφη μοναδικά στην Ευρώπη. Το εμβληματικό μακρόπλοιο, Ντρόκαρ, βρισκόταν ακόμη σε εξέλιξη, όμως τα βασικά του χαρακτηριστικά υπήρχαν ήδη σε παλαιότερα πλοία, όπως εκείνα που βρέθηκαν στον τάφο του Σάλμε. Ο Γκούδμουντρο ναυπηγός πέρασε το ροζιασμένο του χέρι κατά μήκος της καμπύλης ανίδας από δρύ. 50 χρόνια κατασκευή σκαφών είχαν αφήσει τα δάχτυλά του μόνιμα λυγισμένα, σαν να κρατούσαν ακόμη το σφυρί. Το τελευταίο του δημιούργημα πλωνόταν μπροστά του στην ακτή, η καρίνα του να παίρνει σχήμα σαν ένα τεράστιο ξύλινο φύλλο. Θα είναι η ταχύτερη από όλες, είπε στον Μπιόρν Αιρονσάιντ, που είχε παραγγείλει το σκάφος. Ρηχό βύθισμα για τα ποτάμια, ευλίγιστη να καβαλά τα κύματα, δυνατή να σηκώσει 40 άνδρες και τον εξοπλισμό τους. Ο Μπιόρν περπάτησε κατά μήκος του μισοτελειωμένου πλοίου. Σε αντίθεση με τα στρογγυλά εμπορικά πλοία το Φριζόνι, τα βαριά πολεμικά της Βυζαντινής Αυτοκρατορίας, αυτό το σκάφος ήταν μακρύ, στενό και κομψό. Το πιο επαναστατικό στοιχείο του ήταν η τεχνική της επικάλυψης ανίδων, Cylinder, όπου τα ξύλα της γάστρας επικαλύπτονταν σαν λέπια, καθιστώντας το πλοίο ελαφρύτερο και πιο ευέλικτο. «Η τρόπιδα», ρώτησε ο Μπιόρν, παρατηρώντας τη ραχοκοκαλιά του πλοίου. «Ενιαίο κομμάτι δριός, 3 χειμώνων στέγνομα», απάντησε ο Γκούδμουντρο με περηφάνεια. «Το βρήκα μόνος μου στο βασιλικό δάσος. Μου κόστισε ένα σημαίνιο βραχιόλι στον φύλακα για να κλείσει τα μάτια». Ο Μπιόρν έγνεψε ικανοποιημένος. «Και το πανί?» «Η γυναίκα μου και οι κόρες μου ήφαιναν όλο το χειμώνα. Καλύτερο μαλλί, σφιχτά υφασμένο και αλυμένο με λίπος αλόγου για να ποθεί το νερό. Θα πιάνει και τον πιο ελαφρύ άνεμο». Αυτά τα πλοία ήταν επαναστατικά γιατί ήταν πολύ δύναμα. Μπορούσαν να κινούνται με πανί, εξοικονομώντας δυνάμεις για τη μάχη ή το εμπόριο, και όταν ο άνεμος έπαβε, να κινούνται με κουπιά. Το ρηχό τους βύθισμα τους επέτρεπε να ταξιδεύουν όχι μόνο σε θάλασσες, αλλά και σε ποτάμια, διεισδύοντας βαθιά στην ενδοχώρα. Αυτός ο συνδυασμός, θαλασσινότητα, ρηχό βύθισμα και διπλή πρόωση, δημιούργησε πλοία που μπορούσαν να εμφανιστούν ξαφνικά στον ορίζοντα, να αποβιβαστούν σχεδόν σε οποιαδήποτε ακτή και να φύγουν πριν υπάρξει αντίδραση. Ήταν τα τέλεια μέσα για ευνηδιαστικές επιδρομές, αλλά εξίσου χρήσιμα και για εμπόριο, όπου η ταχύτητα και η διαφυγή μπορούσαν να σώσουν ζωές. Η κατασκευή τους απαιτούσε τεράστιους πόρους και τεχνογνωσία. Ένα μεγάλο πλοίο χρειαζόταν δεκάδες ίσιες δρύς, όλο και πιο σπάνιες λόγω της αποψήλωσης. Τα σιδερένια καρφιά απαιτούσαν εβδομάδες φυριλάτησης. Το πανί μόνο του μπορούσε να απορροφήσει έναν ολόκληρο χρόνο εργασίας από πολλές οικογένειες. Τέτοια έργα χρειάζονταν οργάνωση και ηγεσία. Οι πρώτες πρωτοβίκινγκ εκστρατείες δεν ήταν πράξεις απελπισίας, αλλά συντονισμένες επιχειρήσεις υπό την καθοδήγηση έμπειρων ναυτικών και πολεμιστών, συχνά νεότερων γιων αρχηγών ή φιλόδοξων ανδρών που επιζητούσαν δική τους δύναμη. Καθώς ο Γκούδμουντρ και οι μαθητευόμενοι του δούλευαν όλο το χειμώνα, παρόμοια σκάφη χτίζονταν σε ακτές και φιόρδ σε όλη τη Σκανδιναβία. Ένας νέος τύπος πλοίου αναδυόταν, και μαζί του, ένας νέος τρόπος πολέμου και εμπορίου, ευκαιριακός, κινητικός και απρόβλεπτος.
Η σκηνή είχε στηθεί. Το κίνητρο υπήρχε. Η τεχνολογία ήταν έτοιμη. Το μόνο που έλειπε ήταν κάποιος να αποδείξει ότι το ρίσκο άξιζε το κέρδος. Οι πρώτες πρωτοβίκινγκ εκστρατείες άφησαν ελάχιστα γραπτά ίχνη. Συνέβησαν πριν η γραφή διαδοθεί στη Σκανδιναβία, και οι στόχοι του σπάνια διέθεταν χρονικογράφους που θα κατέγραφαν με τρόμο, όπως αργότερα, τις επιδρομές στο Βίκινγκ. Όμως η αρχαιολογία μας προσφέρει ελκυστικές ματιές σε εκείνες τις πρώτες προσπάθειες, κυρίως προς Ανατολάς, πέρα από τη Βαλτική. Ο Χάλφνταν στεκόταν στην πλώρη του πλοίου του πατέρα του, παρακολουθώντας τη γη που πλησίαζε. Στα 18 του, βρισκόταν στη δεύτερη εκστρατεία του προς την Ανατολή, ακολουθώντας τη διαδρομή που είχαν ανοίξει ο Μπιόρν Άιρονσάιντ και άλλοι πριν από αυτόν. Πίσω τους έπλεαν 2 ακόμη πλοία, το καθένα με 30 πολεμιστές από την πατρίδα τους. Είχαν διασχίσει τη Βαλτική, μπήκαν στον κόλπο της Φιλανδίας και τώρα πλησίαζαν τα εδάφη των φοινικών και σλαβικών φυλών. Εκεί, είπε ο πατέρας του, δείχνοντας ένα φυσικό λιμάνι, μισοκρυμμένο πίσω από ένα δασωμένο ακροτήριο. Θα στρατοπεδεύσουμε εκεί. Στείλε ανιχνευτές στο χωριό. Το χωριό ήταν αυτό που αργότερα θα ονομαζόταν Στάρα Γιαλάντογκα, ένα από τα πρώτα εμπορικά κέντρα που ιδρύθηκαν κατά μήκος των ανατολικών διαδρομών. Αρχαιολογικά ευρήματα δείχνουν σκανδιναβική παρουσία εκεί ήδη από τα μέσα του 8ου αιώνα, δεκαετίες πριν από την επίσημη αρχή της εποχής των Βίκινγκ. Όταν τα πλοία βγήκαν στην ακτή, ο Χάλφνταν οργάνωσε τους νεότερους πολεμιστές να στήσουν αμυντικό περίμετρο. Αν και είχαν έρθει κυρίως για εμπόριο, η βία ήταν πάντα πιθανή. Κάθε άνδρας ήταν οπλισμένος, σπαθιά για όσους μπορούσαν να τα αγοράσουν, τσεκούρια και λόγχες για τους υπόλοιπους. Οι περισσότεροι κρατούσαν στρογγυλές ασπίδες από ξύλο με σιδερένιο κέντρο. «Να θυμάστε», είπε ο Σβίνες στους άνδρες του, μόλις το στρατόπεδο στήθηκε, «είμαστε λίγοι, εκείνοι πολλοί. Εμπορευόμαστε πρώτα, πολεμάμε μόνο αν χρειαστεί». Αυτή η πραγματιστική στάση χαρακτήριζε πολλές από τις πρώτες σκανδιναβικές αποστολές. Παρότι μεταγενέστεροι Βίκινγκ έγιναν διαβόητοι για τις επιδρομές τους, οι πρώτοι τους πρόγονοι συχνά συνδύαζαν το εμπόριο με την απειλή. Οι Σκανδιναβοί έφερναν και χρυμπάρι, μέλι, χαυλιόδοντες θαλάσσιου ύπου και σιδερένια όπλα εξαιρετικής ποιότητας, για να τα ανταλλάξουν με ασήμι, γούνες και δούλους. 2 μέρες αργότερα, μια αντιπροσωπεία από τον κοντινό οικισμό έφτασε στο στρατόπεδο. Μέσω μεταφραστή, ενός Φινλανδού που είχε περάσει χρόνο στη χώρα του Σβίνε, διαπραγματεύτηκαν τους όρους. Οι Σκανδιναβοί θα μπορούσαν να ιδρύσουν εποχικό εμπορικό σταθμό, αλλά όχι πάνω από 10 πολεμιστές τη φορά μέσα στο χωριό, και όλοι χωρίς ασπίδες. Τέτοια μέτρα έδειχναν τη διπλή φύση της σχέσης. Οι ξένοι ήταν χρήσιμοι, αλλά επικίνδυνοι. Η υπεροχή των Σκανδιναβών στην αυσιπλοεία τους έκανε πολύτιμους συμμάχους και δύστροπους αντιπάλους. Για εβδομάδες αντάλλασαν εμπορεύματα, οι Βόρειοι προσφέροντας τα δικά τους αγαθά, οι ντόπιοι δίνοντας τους γούνες και ασήμι. Λειτουργήσαν και ως μεσάζοντες ανάμεσα σε παραθαλάσσιους οικισμούς. Ως το τέλος του καλοκαιριού, τα πλοία τους βάριναν από το φορτίο, γούνες και χρυμπάρι, ασήμι και πολύτιμα αγαθά. Όμως όχι όλες οι αποστολές είχαν αίσιο τέλος. Οι ταφές του Σάλμες στην Εσθονία διηγούνται μια άλλη ιστορία, αυτή της βίας. Πολεμιστές εκεί πέθαναν γύρω στο 750 μετά Χριστόν, με πληγές από μάχη σώμα με σώμα. Είχαν θαυτεί με σκανδιναβικά όπλα, σύμφωνα με σκανδιναβικά έθιμα. Δεν ήταν τυχαίοι πειρατές, αλλά οργανωμένη δύναμη μακριά από το σπίτι τους. Τι προκάλεσε τη σύγκρουση, η αρχαιολογία δεν μιλά. Ίσως μια εμπορική αποστολή να εξελίχθηκε σε μάχη μετά από διαφωνία, ίσως να ήταν μισθοφόροι σε τοπική διαμάχη, ή απλώς επιδρομής που βρήκαν αναπάντεχη αντίσταση. Ομικρόν με τόνο, τι και αν συνέβη, ο τάφος του Σάλμα αποτελεί το πρώτο αρχαιολογικό τεκμήριο μεγάλης σκανδιναβικής στρατιωτικής δράσης εκτός πατρίδας, ένα σκοτεινό προήμιο της επερχόμενης εποχής των Βίκινγκ. Καθώς πλησίαζε το φθινόπωρο και οι θύελλες της Βαλτικής δυνάμωναν, ο Σβίνε έδωσε το σήμα της επιστροφής. Η αποστολή τους είχε πετύχει πλούτος, τροφή, αλλά κυρίως γνώση. Γνώση διαδρομών, εμπόρων και αδυναμιών των τοπικών φυλών. Και όταν το χειμώνα οι ιστορίες τους υπόθηκαν γύρω από τις εστίες, φούντωσαν τη φαντασία μιας ολόκληρης γενιάς. Με κάθε άνοιξη, περισσότερα πλοία, περισσότεροι άνδρες, περισσότερες φιλοδοξίες. Η πρωτοβίκινγκ εποχή είχε ξεκινήσει. Καθώς οι αποστολές προς την Ανατολή και τον Νότο άρχισαν να αποδίδουν πλούτο, η ισορροπία δυνάμεων μέσα στη Σκανδιναβία μετατοπίστηκε. Εκείνοι που ηγούνταν επιτυχημένων ταξιδιών κέρδιζαν όχι μόνο θησαυρούς, αλλά και κύρος, ακολούθους και επιρροή. Εμφανίστηκε ένας νέος τύπος ηγέτη, όχι εκείνος που βασιζόταν μόνο στη γη στην καταγωγή, αλλά αυτός που μπορούσε να οργανώσει και να καθοδηγήσει επικερδείς εκστρατείες. Ο Μπιόρν Άιρονσάιντ στεκόταν μπροστά στους άνδρες της περιοχής του. Η φήμη του ξεπερνούσε πλέον εκείνη του γυρασμένου τοπικού αρχηγού. 6 επιτυχημένες αποστολές προς την Ανατολή τον είχαν κάνει πλουσιότερο
όσο είχαν φανταστεί οι προγονείς του. Ασημένια βραχιόλια περιέβαλαν τους μειώδεις βραχιονές του, και στο πλευρό του κρεμόταν ένα σπαθί από δαμασκινό χάλιβα, αποκτημένο μέσω εμπορίου με τους Φράγκους. Πίσω του στέκονταν 40 σκληροτράχυλοι πολεμιστές, οι σύντροφοί του στα ταξίδια, άνδρες που είχαν μοιραστεί μαζί του τον κίνδυνο και τη λία. Οι ανατολικές διαδρομές γίνονται κάθε χρόνο πιο γεμάτες, είπε. Οι Φίνοι και οι Σλάβοι πλέον μας περιμένουν. Οχυρώνουν τα χωριά τους, οργανώνουν τους πολεμιστές τους. Ψήθυροι διέτρεξαν το πλήθος. Πολλοί σκόπευαν να οργανώσουν τις δικές τους αποστολές. Ο Μπιόρν συνέχισε: υπάρχουν κι άλλα νερά, άλλες γέες. Οι Φράγκοι μιλούν για πλούσια μοναστήρια πάνω σε νησιά προς τη δύση, τόπους όπου οι χριστιανοί φυλάνε χρυσά και ασημένια σκεύη για το Θεό τους, τόπους που προστατεύονται με προσευχές, όχι με σπαθιά. Η σιωπή σκέπασε το ακροατήριο. Η υπόσχεση νέου πλούτου έλαμπε στα μάτια πολλών. Θα πλεύσω δυτικά όταν τελειώσουν οι ανοιξιάτικες καταιγίδες, δήλωσε. Ζητώ γενναίους άνδρες και γερά πλοία. Όσοι έρθουν μαζί μου θα μοιραστούν ομικρόν με τόνο, τι βρούμε, είτε με εμπόριο είτε αλλιώς. Τα λόγια του ήταν προσεκτικά επιλεγμένα. Δεν μιλούσε πια για εμπορική αποστολή. Μιλούσε για εξερεύνηση, για ευκαιρία και ίσως για βία. Η αλλαγή αυτή αντανακλούσε τη νέα πραγματικότητα. Καθώς περισσότεροι Σκανδιναβοί ταξίδευαν στο εξωτερικό, οι γνωστοί εμπορικοί εταίροι γίνονταν πιο απαιτητικοί, προσέφεραν λιγότερα ή ενίσχυαν την άμυνά τους. Οι πιο φιλόδοξοι ηγέτες αναζητούσαν νέους στόχους. Αρχαιολογικά ευρήματα αυτής της περίοδου δείχνουν αύξηση πλούτου και κοινωνικής ανισότητας. Πολυτελή αντικείμενα εισαγωγής εμφανίζονται όλο και πιο συχνά σε τάφους ευγενών. Σε οικισμούς δημιουργούνται ειδικευμένα εργαστήρια για την κατεργασία εξωτικών υλικών, όπως το κεχριμπάρι και το ασίμι. Η εξουσία συγκεντρώνεται σταδιακά σε λιγότερα χέρια. Αυτοί οι νέοι ηγέτες δεν ήταν ακόμη βασιλιάδες, με τη μεσαιωνική έννοια, αλλά ξεπερνούσαν κατά πολύ τους παραδοσιακούς αρχηγούς. Διέθεταν πλοία, όπλα και ανθρώπους, και μπορούσαν να επιβάλλουν τη βούλησή τους σε ολόκληρες περιοχές. Τα μακρόσπιτά τους δεν ήταν πια απλώς κατοικίες, αλλά κέντρα εξουσίας και διοίκησης. Η επιτυχία στο εξωτερικό έφερνε φήμη στο εσωτερικό. Όσο πιο επικερδής ήταν μια εκστρατεία, τόσο περισσότεροι άνδρες ζητούσαν να ακολουθήσουν τον ηγέτη της. Έτσι δημιουργήθηκε ένας φαύλος κύκλος δύναμης. Ο πλούτος γεννούσε κύρος, το κύρος έφερνε ακόλουθους και οι ακόλουθοι εξασφάλιζαν νέες νίκες. Η νέα αυτή πραγματικότητα δημιούργησε και ευκαιρίες και κινδύνους. Για τους νεαρούς πολεμιστές, πρόσφερε δρόμο προς τη δόξα χωρίς να χρειάζεται κληρονομιά. Για τους παλιούς αρχηγούς, απειλούσε την τάξη πραγμάτων. Για τους απλούς αγρότες, άνοιγε νέες αγορές, αλλά και νέα βάρη, καθώς οι ισχυροί απαιτούσαν φόρους και συνεισφορές. Η πρόσκληση του Μπιόρν να πλεύσουν δυτικά ήταν κάτι περισσότερο από προτροπή. Ήταν προήμιο μιας νέας εποχής, της εποχής που θα έφερνε τη Σκανδιναβία σε άμεση, βίαιη επαφή με το χριστιανικό κόσμο της Ευρώπης. Τα όπλα του τρόμου. Όταν τα πρώτα μακρόπλοια των Σκανδιναβών εμφανίστηκαν στις δυτικές ακτές, κανείς δεν μπορούσε να φανταστεί την καταιγίδα που πλησίαζε. Ήταν καλοκαίρι του 793 μετά Χριστόν όταν τα πλοία τους άραξαν κοντά στο μοναστήρι του Λίντισφαρν, σε ένα μικρό νησί στα βορειοανατολικά της Αγγλίας. Το μοναστήρι αυτό, φημισμένο για την πνευματική του σημασία και τα χειρόγραφα του, βυθίστηκε σε φωτιά και αίμα. Οι μοναχοί δεν είχαν δει ποτέ κάτι παρόμοιο. Οι επιδρομείς εμφανίστηκαν μέσα στην ομίχλη, τα κουπιά τους χτυπούσαν ρυθμικά, και πριν οι καμπάνες προλάβουν να σημάνουν συναγερμό, οι βόρειοι είχαν ήδη βγει στη στεριά. Ξεχύθηκαν σαν καταιγίδα, λαιλατώντας, καίγοντας και σπάζοντας τα ιερά σύμβολα των χριστιανών. Ο ηγέτης τους, ένας άνδρας με μακριά ξανθά μαλλιά και ουλές στο πρόσωπο, σήκωσε το σπαθί του ψηλά. «Μη λυπάστε τους αδύναμους», φώναξε. «Ο κόσμος είναι για όσους τολμούν». Η φωνή του πνίγηκε μέσα στις κραυγές και τις φλόγες. Μέχρι τη δύση του ήλιου, το Λίντισφαρν είχε μετατραπεί σε ερείπια. Όμως κάτι πολύ πιο μεγάλο είχε γεννηθεί, ο μύθος του Βίκινγκ. Οι χριστιανικοί χρονικογράφοι της εποχής, ανίκανοι να κατανοήσουν την ταχύτητα και τη σκληρότητα αυτών των ανδρών, τους περιέγραψαν ως τιμωρία θεϊκή, σαν δαίμονες που βγήκαν από τη θάλασσα. Τα κείμενά τους, γεμάτα φρίκη και δέος, διέδωσαν παντού την είδηση. Ήταν σαν να ήρθαν δράκοι από το νερό, έγραψε ο μοναχός Αλκουίν. Οι εκλεκτοί του Θεού σφαγιάστηκαν, και τα λείψανα των Αγίων ποδοπατήθηκαν από απίστους. Για τους Σκανδιναβούς όμως, αυτή η επιδρομή δεν ήταν πράξη βλασφημίας, αλλά δήλωση ισχύος. Έδειχνε πως οι θεοί τους, ο Όντιν, ο Θόρ και ο Φρέιρ, ήταν μαζί τους. Οι νίκες στη θάλασσα και στη στεριά θεωρούνταν θεϊκή επιβεβαίωση. Τα όπλα τους δεν ήταν μαγικά, αλλά προϊόν εξαιρετικής τέχνης.
Τα σπαθιά από δαμασκινό χάλιβα, φτιαγμένα σε φραγκικά ή σαξονικά εργαστήρια και αποκτημένα μέσω εμπορίου ηλίας, μπορούσαν να κόψουν ακόμη και σιδερένιες πανοπλίες. Οι αξίνες, με μακρύ χερούλι και βαριά λεπίδα, μπορούσαν να σπάσουν ασπίδες με ένα χτύπημα. Και πάνω απ' όλα, η ταχύτητα και η ευελιξία των πλοίων τους έκανε τους Σκανδιναβούς αόρατους πριν την επίθεση και άπιαστους μετά. Οι επιδρομές έγιναν όλο και πιο τολμηρές. Από τις ακτές της Αγγλίας, οι Βίκινγκ σύντομα στόχευσαν τη Φραγκία, την Ιρλανδία και την Ιβηρική. Ολόκληρα μοναστήρια εγκαταλείφθηκαν, τα ποτάμια γέμισαν σκοτεινά πλοία και οι κάτοικοι έμαθαν να φοβούνται το πρωινό φως που αντανακλούσε σε σιδερένιες ασπίδες. Αλλά η βία δεν ήταν το μόνο όπλο τους. Πολλοί Βίκινγκ εγκαταστάθηκαν στις νέες γέες, νυμφεύθηκαν, εμπορεύτηκαν και ίδρυσαν οικισμούς που αργότερα έγιναν πόλεις, όπως το Δουβλίνο, η Ρουέν και το Γιόρκ. Όπου κι αν πήγαιναν, άφηναν πίσω τους ίχνη πολιτισμού, τεχνολογίας και γλώσσας. Σταδιακά, οι λαοί που κάποτε τους φοβούνταν άρχισαν να τους ενσωματώνουν. Μέχρι το 10ο αιώνα, πολλοί Βίκινγκ βαφτίστηκαν χριστιανοί, έγιναν έμποροι και άρχοντες, ενώ οι ίδιοι οι απόγονοι των επιδρομέων έγιναν υπερασπιστές των ίδιων τόπων που οι προγονείς τους είχαν καταστρέψει. Έτσι, από τις τάχτες του τρόμου γεννήθηκε μια νέα εποχή. Η εποχή των Βίκινγκ ξεκίνησε με φωτιά και σίδερο, μα τελείωσε με το χτίσιμο βασιλείων και πολιτισμών που άλλαξαν για πάντα την Ευρώπη. Η κληρονομιά των Βίκινγκ. Όταν οι επιδρομές σταμάτησαν και οι πόλεις άρχισαν να χτίζονται ξανά, η Ευρώπη δεν ήταν πια η ίδια. Οι Σκανδιναβοί είχαν αλλάξει όχι μόνο τα σύνορα, αλλά και την ίδια την νοοτροπία των λαών που είχαν γνωρίσει. Τα παιδιά εκείνων που είχαν κάποτε καεί σε μοναστήρια τώρα υπηρετούσαν δίπλα στους απογόνους των επιδρομέων ως σύμμαχοι, μισθοφόροι δάσκαλοι ναυσιπλοείας. Οι χάρτες της Ευρώπης γέμισαν νέα ονόματα: Νορβηγοί, Δανείοι, Νορμανδοί, και πίσω από κάθε λέξη κρυβόταν η ανάμνηση μιας εποχής γεμάτης περιπέτεια και φωτιά. Η γλώσσα τους, σκληρή και ρυθμική, αναμίχθηκε με τις τοπικές διαλέκτους. Από αυτήν προήλθαν εκατοντάδες λέξεις που χρησιμοποιούνται ακόμα στα αγγλικά, στα γαλλικά και σε άλλες ευρωπαϊκές γλώσσες. Η τέχνη τους, εμπνευσμένη από τη φύση και τη μυθολογία, διακόσμησε εκκλησίες και κάστρα, αναμειγνύοντας τον παλιό παγανισμό με τη νέα χριστιανική πίστη. Αλλά ίσως το πιο σημαντικό δώρο τους ήταν το πνεύμα τους, το θάρρος να εξερευνούν, να ρισκάρουν και να ονειρεύονται. Οι ίδιοι οι Βίκινγκ, χωρίς να το γνωρίζουν, είχαν ανοίξει τον δρόμο για το μεσαιωνικό εμπορικό κόσμο και αργότερα για τις μεγάλες ανακαλύψεις. Ο γερασμένος πλέον Μπιόρν Άιρονσάιντ καθόταν στο λιμάνι, παρακολουθώντας τα πλοία να σαλπάρουν προς την Ισλανδία και τη Γρυλανδία. «Όλα αλλάζουν», είπε σιγανά. «Μα η θάλασσα μένει πάντα η ίδια». Η φωνή του χανόταν μέσα στο βογγητό του ανέμου. Για τους ανθρώπους του, η θάλασσα δεν ήταν μόνο δρόμος, ήταν τρόπος ζωής, δοκιμασία και μνήμη. Κάθε νέο ταξίδι κουβαλούσε κάτι από τους παλιούς ήρωες, τη δίψα για ελευθερία, τη λαχτάρα για το άγνωστο και την πεποίθηση πως η μοίρα νίκη σε όσους έχουν τη δύναμη να την ακολουθήσουν. Έτσι, οι Βίκινγκ έσβησαν ως λαός, αλλά επέζησαν ως ιδέα. Μια ιδέα που ακόμη και σήμερα μας θυμίζει ότι ο άνθρωπος γεννήθηκε για να κοιτάζει τον ορίζοντα και να αναρωτιέται τι υπάρχει πέρα από αυτόν. Οι τελευταίοι εξερευνητές του Βορρά. Οι αιώνες πέρασαν και οι μεγάλες επιδρομές σταμάτησαν. Οι απόγονοι των παλιών πολεμιστών είχαν πια γίνει έμποροι, γεωργοί, βασιλείς. Μα μέσα στις καρδιές τους εξακολουθούσε να καίει μια μικρή φλόγα, η φλόγα της περιπέτειας. Στα λιμάνια της Νορβηγίας, τα παλιά μακρόπλια σάπιζαν κάτω από το χιόνι, μα τα παιδιά των ναυτικών συνέχιζαν να κοιτάζουν τον ορίζοντα. Από αυτούς γεννήθηκαν οι θαλασσοπόροι που αργότερα θα έφταναν στην Ισλανδία, στη Γρυλανδία και, πολύ πριν από τον Κολόμβο, στις ακτές της Βόρειας Αμερικής, στη γη που ονόμασαν Βίνλαντ. Εκεί, σε ένα μακρινό ακροτήριο γεμάτο έλατα και πάχνη, οι άνθρωποι του Λέιφ Έριξον ύψωσαν ξύλινες καλύβες και άναψαν φωτιές. Για λίγο, η Σκανδιναβία άγγιξε τον νέο κόσμο. Οι άνεμοι που κάποτε τους είχαν οδηγήσει στις ακτές της Αγγλίας και της Ρωσίας, τώρα τους μετέφεραν σε ήπειρο που κανείς στην Ευρώπη δεν ήξερε πως υπήρχε. Η γη εκείνη ήταν σιωπηλή, άγρια και όμορφη. Οι εξερευνητές περπάτησαν ανάμεσα σε ποτάμια και άγνωστα δέντρα, μα γρήγορα κατάλαβαν πως ο κόσμος αυτός δεν ήταν ακόμη έτοιμος να δεχτεί τους ανθρώπους του Βορρά. Οι συγκρούσεις με τους Ιθαγενείς, η έλλειψη προμηθειών και η απόσταση τους ανάγκασαν να γυρίσουν πίσω. Όταν ο Λέιφ γύρισε στη Γρυλανδία, είπε στους άντρες του: «Δεν είναι η μοίρα μας να κατακτήσουμε κάθε γη. Μερικές φορές, το ταξίδι αρκεί για να καταλάβεις πόσο μικρός είσαι και πόσο μεγάλος είναι ο κόσμος.